Cancelled. Νομίζω ότι φοβάμαι να με κάνει κάποιος cancel. Ειδικά για κάτι το οποίο έχω 100% δίκιο. Το ότι υπερασπίζομαι τη θρησκεία μου και τον χριστιανισμό, επειδή είμαι Ορθόδοξος χριστιανός και ο Ιησούς Χριστός είπε να δείχνετε την πίστη σας με όποιο τρόπο περνάει από το χέρι σας. Sorry κιόλας δηλαδή που δεν δέχομαι οποιαδήποτε ομάδα ανθρώπων να καταπατά το τι θεωρώ εγώ ιερό, publicly κιόλας δημόσια, χρησιμοποιώντας όχι μόνο φωτογραφίες στα παυτά τους και την εικόνα της Παναγίας με σημεούλες πολύχρωμες ουράνιου τόξου, αλλά με το να φωνάζει μηνύματα χλεβάζοντας τα πιστεύω μου. Sorry bro, αυτό τι είναι ομοφοβία? Τις τελευταίες μέρες ειλικρινά είμαι απίστευτα entertained με τα social media. Κανονικά έχω ούτε μισή ώρα screen time στο Instagram και τις τελευταίες 2 μέρες έχω 3-4 ώρες βλέποντας τα μηνύματα από όλους τους καραγκιόζηδες οι οποίοι δεν έχουν ούτε ένα επιχείρημα εναντίον μου να μου πούνε ότι ξέρεις κάτι, είσαι ομοφοβικός, είσαι ρατσιστής, είσαι φασίστας γι' αυτό το λόγο, και το μόνο που έχουν να λένε όταν τους ρωτάω γιατί είναι είτε να με κάνουν blog είτε να με βρίζουν. Το τι bullying, cyberbullying έχω δει στα μηνύματά μου δεν υπάρχει. Πάω να πιάσω το δικηγόρο μου και αρχίζω και τους στέλνω έναν τα μηνύματά σας, θα σας πάω πιπακόλο για άσε μη πω πόσο καιρό. Αλλά anyway, έχει χάρη που κάποιος δεν το έχει παρατραβήξει. Ή τι νομίζω, θα φοβηθώ να μην κάνω χορηγίες με τις εταιρείες? Λες και εξαρτιέμαι από οποιαδήποτε εταιρεία. Wanna cancel me. Μπορείς. Άμα ανεβάσω βίντεο αύριο, bro, όλοι εσείς οι οποίοι με κράζετε και χεϊτάρετε, θα έχετε το μεγαλύτερο watch time στο βίντεο μου, γιατί θα ψάξετε να βρείτε τη μικρή αγκίδα την οποία θα ταρακουνήσει το κολαράκι σας για να πιαστείτε από κάπου και να αρχίσετε να λέτε τα δικά σας. Ή να κάνετε βίντεο εναντίον μου για να πάρετε cloud, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει κάποιο skill στο arsenal σας για να μαζέψετε viewership μόνοι σας με τα δικά σας αρχίδια. Αυτά. Είμαι χριστιανός Ορθόδοξος και θα το υποστηρίζω publicly για μια ζωή.